3-4, ναι, μπράβο. Πού είσαι κυρία, εσένα τα λέω, εσένα, άκου προσεκτικά. Άκου προσεκτικά και τύρα εδώ το νοτσάκιο και κοίτα να φέρεις τον καψωτή μου γιατί μόλις έχασες. Μόλις έχασες. Για πρέσεξέ με τώρα και βουτήσα με το τέτοιο που θα κάνω. Πρόσεξέ με. Πρόσεξέ με τώρα. Κοίτα, look, πώς ανεβαίνουνε τον ατσάκιον. Ναι, ναι, κράτα το μαγιό εσύ, αμή. Look at this, look. Κάνε πλοκή. Look. This is ice, is donuts and a shoelace. Κοίτα ένα χαιρετισμό άλλο πες. Κοίτα. Κοίτα το παιδάκι μου όπως είναι. Έφυγε το παιδάκι κατευθείαν. Σιγά. Θες να το φορέσω και έτσι να. Όχι. Α, καλά, εντάξει. Εντάξει, τώρα μιλάμε. Άλλο level, άλλο. Καλά, αυτό πρέπει να μπω. Θα μπω. Έχει μια αφιέρωση, τραβάει τόση ώρα και τη γράφει. Εκεί, να. Έχουμε και το live. Θα βάλω την κάρτα στον υπολογιστή, θα τη στείλω κατευθείαν. Μετά στο σπίτι θα το δει αυτό. Δύο.